Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Drop the Mic. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί έχουμε μαζί μας τον Θήτη. Ή αλλιώς θα δείτε πώς το λένε μετά. Σήμερα θα σχολιάσουμε το κομμάτι του Ζήγη Ζωτόνους. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ που έχεις έρθει. Να είσαι καλά, και εγώ ευχαριστώ. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Νομίζω φαίνεται. Και έχουμε και λέμε. Καταρχάς, θέλω να συστηθείς στο κοινό με το κανονικό σου όνομα. Βασίλης, νομίζω ότι είναι κάτι που το ξέρει ο περισσότερος κόσμος, γιατί βγαίνω και ως Billy Theta, οπότε το ξέρει. κάπως είναι ήδη γνωστό. Την ηλικία σου, από πότε ξεκίνησες να γράφεις, έτσι κάποια... Είμαι 39 χρονών πλέον και θα μπορούσα να πεις ότι οι πρώτες απόπειρες για κάποια στιχάκια έγιναν στο γυμνάσιο με 99, 98, 99, 2000, πάμε πολλά χρόνια πίσω. Και το πρώτο σου live, έτσι που θυμάσαι, το πρώτο live? Το πρώτο μου live ήταν στη γειτονιά μου, ήταν στο Περιστέρι, στο Woodstock. Ένας φίλος Ελβετός που είχε ένα στούντιο στο Περιστέρι, που απλά, ξέρεις, μια μέρα ήμασταν δύο φίλοι, πέσαμε πάνω του στον δρόμο, τότε δεν φορούσε κανείς φαρδιά, εμείς φορούσαμε, αυτός ήταν σε φάση είστε εσείς εδώ, έχει κοπάδες, ξέρω εγώ έχω ένα στούντιο, ανοίξει εδώ πιο κάτω, οπότε ήταν τρελή σύμπτωση, γιατί είχε συμπέσει με την εποχή που αρχίσαμε να γράφουμε ήδη κάποια πράγματα, οπότε ξέρεις, μετά υπήρχε ένα έξτρα κίνητρο. Λέμε τώρα εδώ έχουμε και στούντιο, κάποιος μας έχει πει ότι μπορούμε να πάμε εκεί να γράψουμε, οπότε εκεί άρχισε λίγο περισσότερη δουλειά, ναι, μέχρι να πάμε εκεί και κάπως να δρομολογηθεί σιγά σιγά όλο αυτό. Και γενικά, ας πούμε, τα πρώτα χρόνια το θυμάσαι περίπου πώς ήτανε? Πώς εξελίχθηκε, ας πούμε, ήταν δύσκολα, εύκολα? Είσαι σε αυτήν την ηλικία, ανακαλύπτεις, ξέρω εγώ, κάτι το οποίο σου αρέσει τόσο πολύ, καταλαβαίνεις ότι νιώθεις σαν παιδάκι τώρα που του πήραν ένα καινούριο γαμιστερό παιχνίδι. Γράφεις λοιπόν το κομμάτι Ζήγη Ζωτόνους, πάω στο κομμάτι σου τώρα, γράφεις το κομμάτι Ζήγη Ζωτόνους. Καταρχάς, πώς σου ήρθε σαν κομμάτι? Το στυλ γραφής, ας πούμε, είναι απλά σκέψεις, ξέρω εγώ. Ίσως πολλά κομμάτια να μην έχουν ακριβώς μια συνέπεια σε ένα συγκεκριμένο νόημα, ξέρω εγώ. Ότι μπορεί να είναι ένα συνειρμό σκέψεων. Αυτό το κομμάτι είναι το ρεφρέν του κάπως, που θέλει να του δώσει ένα έξτρα νόημα, ξέρω εγώ. Και πώς αισθανόσουν φάση όταν το έγραφες? Γενικά το mood όταν γράφω κάτι πάνω κάτω είναι το ίδιο. Ξέρεις, είσαι εκεί, λες αρχίζω να γράφω κάτι, ας πούμε. Όταν ξεκινάς να γράφεις κάτι που αρχίζει και σου αρέσει, ξέρω εγώ, κάτι μέσα σου αρχίζει να... Οπότε είσαι εκεί, ξέρω εγώ, και μπορεί να σε χαλαρώσει και μπορεί από τη μια στιγμή στην άλλη να σκοθείς και να είσαι, ξέρω εγώ, πέρα εδώ. Στο να απαντήσω σε αυτήν την ερώτηση, τι ένιωθα όταν το έγραφα, αυτή την, ξέρω εγώ, πες τη έξαψη, ξέρω εγώ. Και πόσο καιρό σου πήρε να το γράψεις? Γράφτηκε σε ένα απόγευμα, όπως συνηθίζεται, έτσι, με τα περισσότερα. Και ας πούμε, πώς σου ήρθε να παρουσιάσεις τον εαυτό σου σαν κροκόδιλο? Μου άρεσε αυτό. Γενικά, άμα έχεις δει κροκόδιλο, πώς είναι όντως όταν είναι εκεί απλά στη λίμνη του, είναι εντελώς ακίνητος, είναι σε μια κατάσταση νιρβάνας, ξέρω εγώ, ότι το βιώνει κάπως ψυχεδελικά και είναι εντελώς ακίνητος. Μπορεί να τον δεις και να νομίζεις ότι δεν ζει καν, ας πούμε, αλλά από τη μία στιγμή στην άλλη μπορεί να σε κάνει μια χαφιά. Ναι, άρα ουσιαστικά παρουσιάζεις τον εαυτό σου έτσι. Και μετά, ας πούμε, λες και έναν ακόμα στίχο, το κρέας σου η μάσα μου. Είναι πάλι στο ίδιο κόνσεπτ του κροκόδιλου, ξέρεις. Ναι, εγώ από όλο αυτό κατάλαβα γενικό... Θα σε φάμε, θα σου φάμε το κρέας, αυτό λέει. Ναι. Γενικότερα, εμένα σε όλο το κομμάτι μου βγάζεις ένα χαρακτήρα που διεκδικεί, που ας πούμε δεν επαναπαύεται. Γενικότερα είσαι έτσι και σαν άνθρωπος, ας πούμε,
Εντάξει, νομίζω ότι γενικά το να επαναπαυθεί κάποιος κάπως ισούται λίγο και με την αρχή του τέλους του, ας πούμε. Δηλαδή, όταν ξέρεις, είναι σε φάση τι πήρε σύνταξη, ας πούμε, τι είπα να πει επαναπαύομαι, ότι θα ράξω τώρα, δεν θα κάνω κάτι. Ναι, κατάλαβα πώς κάνεις. Διεκδικείς δηλαδή πράγματα από όλο το game. Ξέρεις, εγώ αυτό που διεκδικώ εκεί πέρα είναι κάτι τελείως προσωπικό, ας πούμε. Είμαι εγώ αντιμέτωπος με τον εαυτό μου, πόσο καλύτερος μπορώ να γίνω από αυτό που ήμουν χθες. Επίσης, έχεις έναν ακόμα στίχο, το συνδέω με την προηγούμενη ερώτηση, ότι βλέπω ότι δεν έχω πετύχει και λίγα. Ξέρεις, έχουμε παραμείνει ανεξάρτητοι εντελώς και παρόλα αυτά χωρίς καμία εξωτερική βοήθεια, χωρίς κάποιος να μπορεί να βάλει χέρι πάνω στο υλικό, χωρίς κάποιος άλλος να περιμένει κάτι. Δηλαδή είμαστε κυρίαρχοι του υλικού μας, είναι δικό μας, το έχουμε βγάλει εκεί έξω και ό,τι αποφέρει είναι δικό μας. Το έχεις καταφέρει. Και ξέρεις, με αυτούς τους όρους θα έλεγα ότι και λέγοντας τα πράγματα που λέω, γιατί εντάξει, μιλάμε για στίχους τόσο explicit που σίγουρα κλείνουν πόρτες για πολύ κόσμο, οπότε παρόλα αυτά αυτό έχει δείξει ότι είναι κάτι, ότι είναι κάτι που πρέπει να υπάρχει, υπάρχει κόσμος που το στηρίζει, θα έρθει εκεί επειδή είναι κάτι. Και είναι κάτι που δεν θα μπορούσε να δημιουργηθεί με άλλους όρους, δηλαδή δεν θα μπορούσε να γίνει κάτω από εταιρείες, δεν θα μπορούσε να... Ναι. Και μάλιστα αναφέρεις μέσα ότι η πόλη είναι ζούγκλα και εγώ διάλεξα να είμαι ο θηρευτής. Όταν λες θηρευτής, τι ακριβώς εννοείς, δηλαδή η φάση? Εντάξει, ίσως ακουστεί λίγο, ξέρω εγώ, χοντροκομμένο, να το πω. Κάπως είναι σαν να λέει σε αυτό το στίχο ότι έχουμε δύο κατηγορίες ανθρώπων. Έχουμε αυτούς που θα κυνηγήσουν και αυτούς που θα ψηθούν να κυνηγηθούν, ας πούμε, ξέρω εγώ. Άρα εσύ... Οπότε, ξέρεις, εγώ τοποθετώ τον εαυτό μου στην κατηγορία του... Αυτό ισχύει για το οτιδήποτε αυτό που θα στη ζωή κυνηγήσει. Αυτό, εντάξει, είναι ίσως λίγο πιο βάθη να απαντήσω στην ερώτηση αν ισχύει σε κάθε πτυχή. Ναι. Αυτό δηλαδή πολλές φορές μπορεί να νομίζεις, ξέρω εγώ, ότι κυνηγάς κάτι, αλλά να κυνηγέσαι από κάτι χωρίς να το έχεις καταλάβει. Αυτό ισχύει. Αναφέρεις μέσα στα κομμάτια σου ότι με είχες για ακίνδυνο. Γενικότερα η παρουσία σου στην όλη φάση της rap θέλεις να θεωρείται επικίνδυνη. Μέσα εισαγωγικά, έτσι. Επικίνδυνη με ποια έννοια, δηλαδή ότι άμα είμαι στον ίδιο χώρο με κάποιους να φοβούνται πως τους χτυπήσω, ας πούμε. Όχι. Ότι επειδή χώνω εγώ το κάνει δύσκολο και για εσάς να θεωρείστε ενώ ότι χώνεις τόσο legit χιπχοπάδες, ας πούμε. Κοίταξε, το θέλω αυτό. Βέβαια, εντάξει, δεν μπορείς να περιμένεις από κανέναν να πει ότι αυτός χώνει καλά, άρα εγώ δεν θα το κάνω, ας πούμε. Γενικά, νομίζω ότι στο στυλ που κάνω, το οποίο κάπως εκλείπει κιόλας σιγά σιγά από την Ελλάδα. Ναι, αν θέλει να μπει κάποιος να πει αυτά τα πράγματα που λέω εγώ ή να ασχοληθεί με αυτού του είδους το hip hop, ναι, ίσως να σκεφτεί, υπάρχει και αυτός, ξέρεις, αυτός το κάνει, ας πούμε, με σοβαρούς όρους, ξέρω εγώ. Και άμα δεις και τη δισκογραφία μου, όταν βλέπεις συμμετοχές, παραγωγούς και τέτοια, όλοι είμαστε κολλητοί, πολύ καλοί φίλοι. Το κρατάω σε αρκετά μικρό κύκλο, οπότε δεν είναι πολύ ενδιαφέρον με τι γίνεται εκεί έξω ή πώς κάποιος άλλος που ασχολείται και αυτός με τη φάση μπορεί να έχει στο μυαλό του αυτό που κάνω εγώ. Ξέρεις, είναι το τελευταίο πράγμα που με απασχολεί. Αναφέρεις μέσα επίσης, κάνετε σωστό το πράγμα όπως λέει ο Spike Lee. Γενικότερα ο Spike Lee, ας πούμε, στα κομμάτια σου έχει υπάρξει επιρροή, δηλαδή, κατάλαβες. Το σινεμά γενικότερα υπάρχει πολύ μέσα στα κομμάτια μου.
Οπότε ο Spike Lee είναι και ένας από τους αγαπημένους, οπότε θα είναι σίγουρα και αυτός θα υπάρχει σε αναφορές παντού και τέτοια. Μ' αρέσει να ξέρεις, παίρνω χαρακτήρες από ταινίες και να τους βάζω εκεί μέσα με παρομοιώσεις. Μ' αρέσει, αυτό είναι σαν να ξαναδίνεις την εικόνα, ξέρω εγώ, πλέον σε όντιο, αλλά αυτός που ξέρει και έχει δει ξανασχηματίζει την εικόνα στο κεφάλι του από την τάδε σκηνή και μου αρέσει αυτό. Σ' αρέσει δηλαδή να δημιουργείς εικόνες με τα κομμάτια σου? Ναι, μου αρέσει πολύ. Θέλεις λίγο να μου σχολιάσεις το ρεφρέν? Δηλαδή, ζύγιζω τόνους, όπως ζύγιζα ουσίες κτλ. Θέλεις λίγο, ας πούμε... Τώρα, κοίταξε, μπορώ να το εξηγήσω σε πρώτο επίπεδο. Ζυγίζω τόνους, θα πει κάποιος που νιώθει ότι αυτό που κάνει είναι βαρύ. Ότι εδώ υπάρχει κάποια βαρύτητα. Όπως ζύγιζα ουσίες, όπως παλιά συνήθιζα να ζυγίζω ουσίες για να καταλαβαίνουμε όλοι για ποιο λόγο. Δεν περιμένω παρουσίες, ψεύτικους μεσίες. Δεν περιμένω. Ξέρεις, αυτή η μυρολατρεία, ας πούμε, που μπορεί να έχει ο κόσμος, ή ξέρεις, να περιμένει ότι ας έρθει κάποιος να βγάλει το φίδι από την τρύπα. Αυτό δεν το θέλω, δεν θέλω να το δίνω με τη μουσική. Ζούμε και σε μια εποχή που πολλοί κόσμος επαναπαύεται σε αυτό, ας πούμε, ότι εντάξει, θα έρθουν αυτοί να μας σώσουν. Εγώ θέλω τα ερεθίσματα που δίνω να λένε στον άλλον ότι μην περιμένεις, μην υπολογίζεις και πολύ. Είναι ένας κόσμος που ούτως ή άλλως όλοι τον κόλλο τους θα κοιτάξουν, οπότε κάνε και εσύ τη φάση σου. Άρα ουσιαστικά και αυτό που λες μετά, έχω δικές μου ιδέες, λες ουσιαστικά έχω δικές μου ιδέες. Αυτό λέει ότι δεν συμμερίζομαι το πόσο δογματική μπορεί να είναι η κάθε ιδεολογία, ας πούμε. Μπορεί με πολλές από αυτές να συμφωνώ σε μερικά πράγματα, με άλλες όχι. Αλλά οι πιο πολλές από αυτές θα σου πούν ότι ξέρω εγώ, πιστεύεις αυτό, αλλά εδώ δεν ταιριάζουμε, οπότε δεν είσαι δικός μας. Δηλαδή αυτό το κουτί στο οποίο θέλουν να σε βάλουν, γι' αυτό θέλω να μιλήσω εκεί, ότι άσε τι σου λένε ρε φίλε, ξέρεις, κινήματα τέτοια από εδώ, από εκεί, ο καθένας εξυπηρετεί τις ατζέντες του, ο καθένας μπορεί να το κάνει και για σκοπούς που να είναι λίγο πιο υπόγειοι και τα λοιπά. Κάτσε, σκέψου, τοποθετήσου σαν να είσαι εσύ και όχι σαν να είσαι ένα μέρος ενός δόγματος, ας πούμε, μιας ιδεολογίας που σε βάζει σε πλαίσια, ξέρω εγώ. Και αντίστοιχα δικές μου σημαίες, ότι ξέρεις, αν εγώ σήκωνα κάτι στον αέρα και το ανέμιζα, δεν θα ήθελα να είναι αυτό που μου είπαν ότι είναι αυτό, είναι η σημαία σου. Δεν ξέρω, ξέρεις, μπορώ να φτιάξω μια δική μου και να είναι το πράγμα που είμαι εγώ, ας πούμε. Ναι, πιο αυτό. Ναι, ότι ξέρεις, αντιπροσωπεύω τις σκέψεις μου, Γενικά είσαι αρκετά δυναμικός στα κομμάτια. Και σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή λες, είναι σαν να λες τον άλλον, έχω δικές μου ιδέες, σας γράφω μέσα εισαγωγικά, σας αφήνω όλους πίσω μου γιατί έχω κάποια δικά μου πιστεύω, δικά μου θέλω κτλ. Είναι και βαριά αυτά που λέω. Ξέρεις τι γίνεται, μην μπερδευόμαστε λίγο, hip hop κάνουμε. Εντάξει, στην Ελλάδα μπορεί θεματολογικά κάπως να έχει διαφοροποιηθεί, ξέρεις, το παιχνίδι, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό της μουσικής με την οποία εγώ μεγάλωσα το έχει αυτό. Σου λέει, ξέρω εγώ, φίλε,
Μην εμπιστεύεσαι τις μαλακίες που θα σου πουν, κράτα, ξέρω εγώ, τα αυτιά σου ανοιχτά, τα μάτια σου ανοιχτά. Ναι, κατάλαβα πώς. Και όταν συμβεί κάτι, μην κάτσεις στη γωνία σου να στεναχωρηθείς και να κλάψεις. Σήκω και κάνε εσύ κάτι γι' αυτό. Ναι, κατάλαβα. Οπότε, και είναι γι' αυτό που σου λέγα και πριν, εφόσον ζούμε σε μια εποχή που σε θέλει κάπως να επαναπαυθείς, ίσως θέλει να κάτσεις να θρηνήσεις για όλα αυτά. Μην κάτσεις, είναι η εύκολη λύση. Σήκω και κάνε κάτι εσύ γι' αυτό, για σένα, για τους γύρω σου. Άρα αυτό το εφαρμόζεις και σε σένα, ότι σηκώνεσαι και δηλαδή Γενικά αυτή είναι η φιλοσοφία. Οκ. Την οποία, ξέρω εγώ, θέλω να ακολουθώ. Ότι άμα μιλάμε για να κάνουμε τον κόσμο καλύτερο, τον κάνω αρχίζοντας από μένα και από τους γύρω μου. Είναι ένα παράδειγμα που άμα ακολουθούσε οποιοσδήποτε, αυτό καταλαβαίνεις ότι σιγά σιγά θα έκανε όλο τον κόσμο καλύτερο. Ξέρεις. Κατάλαβα, ναι. Λες επίσης ζυγίζω τόνους και έχω ανοιχτές κεραίες. Ανοιχτές κεραίες ως προς τι δηλαδή? Έχω ανοιχτές κεραίες, τα σήματα, για να σου το πω και με τη γλώσσα την ηλεκτρολογική αν θέλεις, ξέρω εγώ. Τα σήματα, ξέρω εγώ, που εκπέμπονται, είμαι alert σε αυτά ώστε να τα απορροφήσω, να δω τι έχει να μου πει το καθένα. Στην ουσία να σας λες, έχω τα μάτια μου ανοιχτά, έχω τα αυτιά μου ανοιχτά. Επίσης λες ότι στις απαντήσεις μου κοιτάω πάντα να με φθείς. Εμένα μου δείχνεις ένα χαρακτήρα που ό,τι έχεις να πεις το λες, μπαμ και... Είναι ανακουφιστικό καταρχάς. Να μιλάς όπως νιώθεις. Δηλαδή θέλω να σου πω να κοιτάζεις, να βάζεις προσχήματα, να χαϊδεύεις αυτιά και τέτοια, συνέχεια κρατάς τον εαυτό σου σε μια επιφυλακή, ας πούμε, που λέει πώς να το πω τώρα αυτό, δεν θέλω να το κάνω αυτό, θέλω να... Ναι, είσαι μπαμ. Και είναι και κάτι που εκτιμώ, δηλαδή είναι το πράγμα που εκτιμώ περισσότερο απ' όλα τους άλλους ανθρώπους, την ειλικρίνεια, ναι. Ναι, δείχνει πολλά για κάποιον. Δείχνει ότι δεν φοβάται, δεν έχει κολλήματα, ας πούμε, να... Το κρατάω αυτό, να πει. για μένα. Λες, κακό σκυλί η Λίσσα, άλλο ένα χ στη λίστα. Κακό σκυλί. Έχεις ένα πλάνο εκεί που βλέπεις ένα σκυλί το οποίο είναι μοχθηρό κάπως. Μετά αυτό το σκυλί αρχίζει και αφρίζει και τέτοιο. Και μετά, ξέρω εγώ, κάποιος σβήνει το όνομα κάποιου από μία λίστα, ξέρω εγώ, επειδή δεν είναι πια μαζί μας, ας πούμε. Έβγαλες κάποια κομμάτια τα οποία είχαν κακό σκυλί. Άλμπουμ. Το άλμπουμ, άρα σου. Πώς σου ήρθε το... είναι μέσα. Το κακό σκυλί. Πώς σου ήρθε η λέξη? Εντάξει, νομίζω ότι αυτό που θα σκεφτούν όλοι είναι η απάντηση. Δηλαδή ότι χορμάς. Όχι, υπάρχει και η παροιμία που λέει ότι κακό σκυλί ψόφο δεν έχει. Α, εσύ έτσι το πήγες. Ναι, ξέρεις ότι είναι κάποιος που δεν θα τον κάνεις καλά, εύκολα, το κακό σκυλί. Είναι κάποιος που Δεν τι θα σέβεται. δεν είναι πολύ βολικός στα σχέδιά σου, γιατί δεν λειτουργεί ακριβώς με τη λογική σου. Λες επίσης μέσα σπάω κάθε άμυνα. Γενικότερα στη φάση χρειάστηκε να μέσα εισαγωγικά, να σπάσεις, ας πούμε, κατεστημένα. Δηλαδή, να χρειαστείς να μπεις μπροστά για τον εαυτό σου. Σου είπα και πριν, ξέρεις, ότι δεν έχω... διαλέγω να έχω μικρό κύκλο, οπότε... Δεν πολύ χρειάστηκε. Οπότε ναι, θα μπορούσα να πει, αλλά από την άλλη, δηλαδή και το ίδιο υλικό και αυτά που λέει καμιά φορά, γιατί ξέρεις, καμιά φορά έχουν υποθεί πολύ απαγορευμένα πράγματα, έχουν υποθεί ίσως και πράγματα που θα σου πούνε, φίλε, όπα, εδώ δεν φοβάσαι να πεις αυτά, εδώ μπορεί να
έχεις, ξέρω εγώ, προβλήματα άλλου επίπεδου, ας πούμε. Οπότε ξέρεις, το έχω κάνει με τη μουσική μου αυτό. Και δεν φοβάσαι γενικότερα? Όχι, θα στηρίξω μέχρι τέλους το δικαίωμά μου να λέω αυτό που θέλω. Okay. Βλέπεις τη φάση τώρα? Σου αρέσει έτσι όπως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα στη φάση ή πιστεύεις ότι ίσως κάτι λείπει? Κοίταξε, η φάση είναι μια μικρογραφία του κόσμου. Όταν ο κόσμος πάει προς αυτή την κατεύθυνση που πάει, που δεν νομίζω ότι αρέσει σε κανέναν μας το που κινούμαστε ακριβώς. Έτσι αυτό έχει αφομοιωθεί και σε αυτή τη μουσική με έναν τρόπο. Νομίζω ότι, ξέρεις, όλα χωράνε, όλα μπορούν να υπάρχουν και όλα έχουν να πούνε κάτι μέχρι και σε αυτόν στον οποίο δεν συμφωνεί μαζί τους. Με κάνει να δω πράγματα και να καταλάβω πράγματα μέσα από μια διαδικασία σκέψης, ξέρω εγώ. Γιατί αυτό είναι σημαντικό, να βλέπεις τι παίζει τριγύρω, να σκέφτεσαι πάνω σε αυτό, να βρεις ο εαυτός σου που βρίσκεται πάνω σε αυτό και να ελιχθείς ανάλογα, να χρησιμοποιήσεις τις πληροφορίες με το μέρος σου, ας πούμε. Οπότε, δεν το έλεγα ποτέ αυτό. Καλό ή κακό, όλα χρειάζονται και όλα έχουν χώρο. Λες, δεν φοβάμαι να βγω έξω, μη κολλήσω βήχα. Εννοείται είναι καλό όταν ξέρεις ότι έχεις κάτι να προσέχεις. Ξέρεις, μην το κολλήσει κάποιος που δεν πρέπει. Αλλά δεν με ενδιαφέρει να μην βγω έξω επειδή κάτι υπάρχει, ξέρω εγώ, στον αέρα που μπορεί να με σκοτώσει, ας πούμε, θα βγω. Ο χώρος της ραπ σκηνής είναι σκληρός φάση, δηλαδή... Τι είναι σκληρό? Όχι, σκληρή είναι άλλη κόσμη, όχι, αυτό είναι παιχνιδάκι. Βγαίνεις και λες τα πράγματα που θέλεις να πεις. Ωραία πράγματα, ρε παιδί μου, ξέρεις. Δεν είναι, δηλαδή, υπάρχουν κόσμοι που είναι σκληροί και άδικοι πολύ. Αυτό είναι ένα παιχνίδι. Αγαπημένος σου στίχος σε αυτό το κομμάτι ποιος είναι? Μ' αρέσουν όλοι οι στίχοι σε αυτό το κομμάτι, αλλά εντάξει, ίσως να ξεχώριζα λίγο το ρεφρέν επειδή έρχεται να δέσει συνολικά όλα αυτά που λέγονται στο κομμάτι, που όπως είπα και πριν πολλές φορές μπορεί να ακουστούν random σκέψεις, έχουν μια συνοχή πάνω κάτω στο τι θέλουν να πούνε, αλλά το ρεφρέν έρχεται και τα δένει όλα μαζί και σου λέει ότι αυτός τα λέει όλα αυτά γιατί δεν θα φάει την παπάντζα, θα σκεφτεί τα δικά του. Ναι, κατάλαβα. Οπότε, ναι, αυτό που λέει, έχω δικές μου ιδέες, τις δικές μου σημαίες. Ναι, το νιώθεις, ας πούμε, το αισθάνεσαι. Ναι, και είναι και αυτό που σου λέω. Θέλω να... αν υποθέσουμε ότι έχουμε μια ζυγαριά, ξέρω εγώ, που η μία πλευρά της γέρνει ούτως ή άλλως προς αυτό το πράγμα, ότι μη σκέφτεσαι πολλά, θα σου πούμε εμείς πώς θα ζεις, θα σου πούμε εμείς πώς θα σκέφτεσαι, θα σου πούμε εμείς τι να κάνεις. Εγώ έρχομαι να αφήσω ένα μικρό βάρος τουλάχιστον από την άλλη μεριά, σε αυτούς που θέλουν να ακούσουν, για να φέρω όσο μπορώ από πλευράς μου την ισορροπία λίγο πίσω, ξέρεις. Ναι, κατάλαβα. Γενικότερα, όταν το ακούς αυτό το κομμάτι τώρα, τι σκέφτεσαι? Ωραίο κομμάτι, λέω. Ωραίο κομμάτι. Ωραίο είναι. Κοίτα, εδώ την γράψαμε. Τι έγραψες πάλι? Ναι. Άρα σ' αρέσει, δηλαδή το ακούς, το βάζεις τα ακουστικά? Ναι, είναι από τα κομμάτια που στη playlist μου, ας πούμε, θα ακούσω έξω, δεν θα υπάρχει κανένα κομμάτι δικό μου.
Αυτά τα κομμάτια, τα δικά μου, όταν μπαίνουν σε playlists δικές μου, όταν είναι ακόμα κυκλοφόρητα, για τον λόγο του ότι θέλω να τα ακούσω πριν την κυκλοφορία τους για να δω τι κάνουν. Μετά από εκεί και πέρα μπορεί ένα κομμάτι να έχω να το ακούσω 2 και 3 χρόνια και μου αρέσει αυτό. Δηλαδή ασχολούμαι μαζί του πάρα πολύ στη δημιουργική διαδικασία και πες να το έχω ακούσει χιλιάδες φορές, να το θυμάμαι απ' έξω για πάντα χωρίς να χρειάζεται να το ξανακούσω ποτέ στη ζωή μου. Και μετά μου αρέσει να μην το ακούω ποτέ και να τύχει να πω μια μέρα ότι ρε φίλε, για να ακούσω εκείνο το κομμάτι, ξέρω εγώ, να δω τι είχαμε κάνει και τσακ το βάζω και το ακούω με ένα νέο αυτή και πάντα έτσι είναι εκεί που κλείνει ένας κύκλος ενός κομματιού και καταλήγεις πραγματικά στο αν σου άρεσε ή όχι. Γιατί είναι λίγο πιο κοντινό αυτό στο να το ακούει κάποιος τρίτος, καταλαβες. Το καλύτερο live που έχεις κάνει ποτέ? Πολλά live μου άρεσαν πάρα πολύ. Ποτέ δεν θα νιώσω άσχημα, άβολα, περίεργα πάνω σκηνή. Νιώθω, μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, ευλογημένος όταν είμαι πάνω σκηνή, ξέρω εγώ. Γενικά θυμάμαι 2 περιπτώσεις πάνω σε live που έχω χτυπήσει ενώ κάνω το performing, ας πούμε. Μία φορά ήταν στο Academy και σε κάποιο κομμάτι που γινόταν πολύ χαμός και από κάτω, ξέρω εγώ, και καπνογόνα και πιτ τώρα και ξύλο, αρχίζω και τρέχω και λέω θα βουτήξω, ξέρω εγώ, και βουτάω, ξέρω εγώ, με το κεφάλι πίσω και χτυπάω αυτό το σημείο που όταν χτυπάς, εκεί ζαλίζεσαι και προσανατολίζεσαι τελείως. Και χτυπάω, τα βλέπω λάσπρα και εκείνη την ώρα απλά σκέφτομαι ότι αυτή τη στιγμή κανονικά θα λιποθυμούσα εδώ πέρα. Δεν θα άνοιγα τα μάτια μου να συνεχίσω. Αλλά υπάρχει κάτι εκείνη την ώρα, όλη αυτή η ντόπα που τρως από τον κόσμο, όλο αυτό το πράγμα που συμβαίνει λειτουργεί μέσα σου με τρόπο που αν χτυπήσεις σε φάση που λες ότι άμα χτύπαγα έτσι ενώ δεν γινόταν αυτό θα είχα σοριαστεί και δεν θα σηκωνόμουν, εκεί σηκώνεσαι. Και το έχω πάθει αυτό 2 φορές. Αυτή δεν ήταν καν η πιο σοβαρή, η άλλη ήταν σε ένα live που λέγαμε το ρεφρέν του κομματιού και ήταν το stage, φαντάσου, κάπου εδώ σε ύψος και μπροστά από το stage υπήρχε ένα τεράστιο subwoofer το οποίο ήταν λίγο πιο ψηλό και από το stage. Οπότε εγώ έχω ανέβει πάνω σε αυτό το woofer και λέω το ρεφρέν του κομματιού με τη σκέψη ότι όταν τελειώσει το κομμάτι θα ξαναπηδήξω από αυτό πάνω στο stage. Και την ώρα που πάω να πηδήξω πάνω στο stage από το δεν είχα δει την κολόνα, το ηχείο που ήταν από πάνω μου. Οπότε πηδάω, χτυπάω στο κεφάλι και πέφτω με την πλάτη από ύψος. Συγγνώμη, πήγαινα να αυτό φαντάζομαι. Και πέφτω, δηλαδή ήταν σαν να με βλέπεις οριζόντιο κάπου εδώ και να πέφτω έτσι κτάω κάτω με την πλάτη. Εκεί πραγματικά γίνεται ησυχία. Γίνεται ησυχία και αμηχανία, ότι πάει, αυτό σκοτώθηκε. Έγινε ησυχία εντελώς από εκεί που ξέρεις χιλιάδες κόσμος και βαβούρα. Δεν άκουγες τίποτα. Και μετά από 5 δευτερόλεπτα εντελώς ησυχίας άκουγες είτε κάτι ψιθύρους, μαλάκα τι έγινε, ξέρω, άλλο, ή κάτι γελάκια, ξέρω εγώ, από εδώ, από εκεί και τέτοια. Και εντάξει, αυτά τώρα ήταν δευτερόλεπτα, λίγα, ξέρω εγώ, μέχρι που σηκώνομαι κανονικά και μπαίνει το επόμενο κομμάτι με έτσι. Και ευτυχώς. Αλλά ήταν και εκεί.
φάση που κατάλαβα εγώ στο μυαλό μου εκείνη τη στιγμή ότι δεν θα σηκωνόμουν κανονικά από αυτό. Τόσο πολύ. Δεν θα σηκωνόμουν, όχι θα με παίρνανε τώρα με φορείο, αλλά θα χρειάζονταν να ξαπλώσω κανένα τεταρτάκι, ας πούμε, εκεί πέρα. Η μανούλα σου όταν τα βλέπει όλα. Η μανούλα μου δεν τα έχει δει αυτά. Μην τα δείτε. Πώς λένε η μαμά σου? Μαρία. Γεια σας κυρία Μαρία, μην τα δείτε. Γενικότερα, το αγαπημένο σου κομμάτι που έχεις γράψει, ποιο είναι? Δεν έχω και σε αυτό θα πάντα για κάτι που είπα πιο πριν. Δεν θέλω καν να έχω αγαπημένο κομμάτι. Θέλω να σκέφτομαι ότι το αγαπημένο μου κομμάτι δεν το έχω κάνει ακόμα. Το τελευταίο σου κομμάτι. Ή έστω το κομμάτι που θα θέλεις να βγάλεις προς τα έξω. Γιατί μπορεί να μην γουστάρεις άλλο. Πώς θα θέλεις να είναι? Δεν έχω σκεφτεί ακριβώς πώς θα θέλω να είναι, γιατί θα το έχω κάνει ήδη, αλλά θέλω να με κάνει να λέω ότι φίλε, εδώ κατάφερες να τους πεις αυτά τα πράγματα, θέλεις να τους πεις τόσο καιρό, αλλά το έκανες με τόσο έξυπνο τρόπο που θα είναι το impact. Ξέρεις ότι εδώ αυτός έβγαλε αυτό και τόσο καιρό μας μίλαγε καλά, αλλά τώρα βρήκε επιτέλους τον τρόπο να μας τα επικοινωνήσει και να τα καταλάβουμε όλοι, ξέρω. Έχεις έναν στίχο που γράφεις μέσα «Υπότιμα στην πείνα μου». Μήπως θα μπορούσες να σχολιάσεις λίγο αυτό το στίχο? Ναι, εντάξει. Πείνα πάντα, ξέρεις, είναι μεταφορά για αυτό, γιατί είναι θέληση για κάτι καλύτερο, ας πούμε. Ότι πάντα είμαστε πεινασμένοι, πάντα έχουμε όρεξη για δουλειά, πάντα θέλουμε κάτι περισσότερο. Γιατί γι' αυτό, όταν ο άνθρωπος είναι προγραμματισμένος μέσα του να έχει ανάγκη να ξεπερνάει εμπόδια, να γίνεται καλύτερος σε αυτό που κάνει, γιατί αλλιώς μεταβαδίζεις σε μονοπάτια που δεν θέλεις να βαδίζεις. Όταν μπαίνεις στην οτροπία του εντάξει, καλά είμαστε, ότι έχουμε με αυτά είμαστε καλά, εκεί αρχίζει κάτω βόλτα πάντα. Ναι, αυτό που είπες πριν, ότι δεν κάνει επαναπάβαση, αρχή του τέλους. Δεν κάνει. Και γράφεις μέσα, πρέπει να πράξεις, δεν αρκεί μόνο να ονειρευτείς. Αυτό θέλει να πει, ξέρεις, κάνεις όνειρα, φτιάχνεις πλάνα με το κεφάλι σου, αλλά ξέρεις, το να κολλάς μετά σε αυτό μόνο, τι σε κάνει? Μετά σε κάνει ονειροπαρμένο. Η φυσική εξέλιξη αυτού του πράγματος είναι ότι εντάξει, το σκέφτηκα, είναι καλό, πάμε να το κάνουμε. Και μέσα ακόμα γράφεις και έναν ακόμα στίχο που λέει «Και όσοι MC θέλουν μάχη μαζί μου, goodbye bitch», κάπως έτσι το λες. Ναι. Είναι, σου λέω, ο χαρακτήρας αυτού του hip hop, το battle rap, ξέρω εγώ, ότι δες το σαν μια πολεμική τέχνη, ρε παιδί μου, ότι η γλώσσα μου θα σου ρίξει καλύτερα χτυπήματα από τη δική σου, ξέρω εγώ, είναι μαύρη ζώνη. Και ήθελα να σου πω, γενικά έχεις κάνει μια μεγάλη, έχεις γράψει μια μεγάλη πορεία, έχεις κάνει μια μεγάλη πορεία και έρχονταν τώρα ένα νέο παιδί και σου έλεγε, ξέρω εγώ, θέλω να ασχοληθώ κι εγώ με την φάση. Τι θα τον συμβούλευες ή θα την συμβούλευες? Αν ήθελα να συμβουλέψω κάποιον, γιατί έβλεπα ότι υπάρχει κάποιο potential, ας πούμε, θα ήταν αυτό, ότι ξέρεις, μείνε συγκεντρωμένος σε αυτό, προσπάθησε να αποσπάσω από αυτό όσο το λιγότερο γίνεται. Εμπόδια υπάρχουν πάντα και είναι για καλό, είναι για να γίνεσαι καλύτερος. Απλά όρεξη για δουλειά, πείνα που λέγαμε. Και αυτό, συγκέντρωση και κοιτάς απλά συνέχεια το πλάνο σου. Γενικά, αν ας πούμε έβλεπες τον εαυτό σου την στιγμή που ξεκίνησες, ξέρεις, με την εμπειρία που έχεις τώρα φυσικά, τι θα τον συμβούλευες?
Εντάξει, θα του έλεγα, φίλε, τότε θα γίνει αυτό, οπότε πρόσεχε. Θα του το έλεγες? Ναι, εννοείται. Τι εννοείς, θα είχα το υπέρτατο cheat και δεν θα το χρησιμοποιούσα στο maximum. Θα το χρησιμοποιούσα στο maximum. Θα του έλεγες τα πάντα? Θα του έλεγα τα πάντα, όσα έχουν γίνει. Φίλε, θα κάνεις αυτό, γιατί ξέρω ότι μετά που δεν είχες κάνει αυτό έγινε εκείνο και όλα, ναι. Πώς λες να δείτε? Πώς γύρισε ο άλλος με το βιβλίο με τα αποτελέσματα από το Back to the Future, αυτό θα είχα κάνει. Ποιος καλλιτέχνης, ας πούμε, σε εμπνέει? Κοίταξε, δεν θέλω να το κάνω αυτό ακριβώς, γιατί μου αρέσει να παίρνω ερεθίσματα από παντού και όταν κάποιος ίσως το κάνει λίγο πιο συγκεκριμένο, μετά κινείσαι σε λίγο επικίνδυνα μονοπάτια, του να αρχίσεις να μοιάζεις. Οπότε, εντάξει, υπάρχουν κάποιες μουσικές που ίσως φαίνεται σε κάποιο λίγο πιο εκπαιδευμένο αυτιά ότι αυτός έχει ακούσει λίγο από αυτά, ξέρεις. Αλλά γενικά δεν θέλω να το κάνω τόσο συγκεκριμένα. Θέλω να παίρνω από παντού πράγματα και να βάζω τον εαυτό μου μέσα έτσι ώστε να διαμορφώνεται αυτό λίγο πιο προσωπικά. Να μην μπέσω ποτέ στην παγίδα να κάνω κάτι που μοιάζει, ας πούμε, πολύ. Πίστευες ότι θα έφτανες μέχρι εδώ που έχεις φτάσει σήμερα? Να σε ακούει τόσος κόσμος και τα λοιπά? Ότι τη στιγμή που το ξεκίνησες, το περίμενε? Εντάξει, όταν ξεκίναγες σε εκείνη την εποχή να κάνεις κάτι τέτοιο, αυτές οι σκέψεις δεν υπήρχαν, δεν ήταν φυσικές σκέψεις για την εποχή αυτές. Δηλαδή θέλω να σου πω, τα πράγματα σε όλα αυτά ήταν πολύ νέα, όλα κουνιόντουσαν πολύ πιο αργά. Ξέρεις, δηλαδή η διαφορά σε αυτή την εποχή είναι ότι πλέον είναι όλα στημένα εκεί, οι πλατφόρμες, μπορείς να πάρεις μερικά πράγματα, να παράγεις το υλικό σου μόνο σου στο σπίτι σου, ας πούμε, και είναι στημένες οι πλατφόρμες, μπορείς να ανεβάζεις τα κομμάτια σου και κατευθείαν να αρχίσουν να σου αποφέρουν κάποια έσοδα, οπότε είναι μια στημένη δουλειά πλέον. Κάποιος πιτσιρικάς που θα μπει τώρα σε αυτό, σου λέει, φίλε, να το έτσι γίνεται, θα το κάνουμε και εκεί κατευθείαν μπορείς να βάλεις τον εαυτό σου ότι έχουμε όλα τα μέσα, άρα γιατί να μην μπορέσει να γίνει? Τότε δεν υπήρχε αυτό, τότε το να βγάλεις το υλικό σου προς τα έξω, δηλαδή εμείς αυτό που κάναμε τότε στην αρχή, ξέρω εγώ, τα γράφαμε σε κασέτες και δίναμε κασέτες, αργότερα CDs, σιγά σιγά, ξέρω εγώ, ήρθε το YouTube. Τα κομμάτια που εμείς ήδη, ξέρω εγώ, μοιράζαμε από χέρι σε χέρι σε mixtapes και τέτοια, κατέληξαν να βρίσκονται στο YouTube 4 χρόνια μετά, ας πούμε, που άνοιξε το YouTube. Οπότε προφανώς, ξέρεις, δεν υπήρχαν οι σκέψεις τότε για κάτι ότι ξέρεις, αυτό είναι δουλειά, θα γίνει επαγγελματικά, κάτι που θα κάνω στάνταρ, ας πούμε. Γενικά, ας πούμε, στα κομμάτια σου ποιο χαρακτήρα δεν σου αρέσει να δίνεις? Ναι, έχεις επαρκείς. Κοίταξε, γενικά επειδή νομίζω ότι υπάρχει και υπερπροσφορά σε μουσική έτσι πιο θλιμμένη, δεν θέλω να παρεξηγηθώ, υπάρχουν πολλά ωραία πράγματα μουσικά που μου αρέσουν και εμένα, που ξέρεις, έχουν λίγο πιο πολύ αυτό χαρακτήρα, αλλά εμένα, επειδή πάντα και αυτό που με ενδιέφερε στο ραπ, ξέρω εγώ, ήταν ο τσαμπουκάς, ήταν αυτό που σου έλεγα πριν, ότι κάνε τον άλλον όχι να κάτσει, να στεναχωρηθεί, να κουλουριάσει τη γωνία του, κάνε να σηκωθεί, κάνε να ξεσηκωθεί, ας πούμε. Αυτό δεν θέλω, τη μυρολατρεία, τα πράγματα είναι σκατά, οπότε
τι να αλλάξεις, το τέρας είναι μεγάλο, το σχέδιο είναι εναντίον μας και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για... Ναι, μπορεί να είναι, αλλά από τη στιγμή που θα το δεχτείς, έχεις αρχίσει να παίρνεις την κάτω βόλτα που λέγαμε και πριν. Αναφέρεις πως κάποιοι που σε χαρακτήριζαν είναι νεκροί στο μνήμα τώρα. Ναι. Εντάξει, γενικά θα σου πει κάποιος ότι ρε παιδιά, ξέρω εγώ, το σκοτωμπή, αίμα, κακό, φασαρία. Εντάξει, είναι... Καταλαβαίνεις πολλά από αυτά τα κομμάτια που έχω κάνει ότι ο χαρακτήρας έτσι, του horror movie, ας πούμε, είναι κάτι που είναι μια ατμόσφαιρα στο κομμάτι. Δηλαδή έχω πει για δαίμονες, σατανάδες, ξέρω εγώ, και κάποιος θα σου πει «Μα καλά, τι είσαι σατανιστής?» «Όχι, γιατί αυτός που έκανε τον εξορκιστή, ας πούμε, σατανιστής είναι, ξέρω εγώ, όλοι οι μεταλλάδες είναι όλοι σατανιστές», ξέρω εγώ. Έχει να κάνει με, ξέρεις, τον κόσμο που θέλεις να δημιουργήσεις εκεί, το περιβάλλον στο οποίο θέλεις να βάλεις τον άλλον, ας πούμε. Ναι. Οπότε, και πέρα από αυτό, ρε παιδί μου, ξέρεις, θα ακούσεις σε πάπυρα, ρε, σε σκοτώνω λυρικά, σε κατεδαφίζω λεκτικά, ξέρω εγώ, σε αποτελειώνω στιχουργικά, ξέρεις. Πώς αντιμετώπισες την αδικία σαν άνθρωπος μέσα στο χώρο? Μέσα στο χώρο δεν μπορώ να πω ότι κάποιος μπορούσε να έχει ακριβώς την ευκαιρία να με αδικήσει. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι κάποιος που έχει διαλέξει αυτό το εντελώς μοναχικό δρόμο και με κλειστό κύκλο και τέτοια, είναι μια επιλογή που σου λέει ότι δεν μπορείς να με αδικήσεις και ακόμα και να το κάνεις, ας πούμε, δεν θα με ακουμπήσει κάπως. Έχω στημένη τη φάση μου έτσι ώστε ο δρόμος να είναι προς τα εκεί, ό,τι και να γίνει προς τα εκεί θα είναι. Αν απαντήσω σε αυτή την ερώτηση έτσι λίγο πιο γενικά, ότι πώς θα διαχειριζόμουν την αδικία, με χιούμορ. Εντάξει, τώρα ξέρεις, κάθε περίπτωση μπορεί να γίνει πολύ συγκεκριμένη και να μου πεις τώρα «Μα καλά, θα γέλαγες άμα είχε γίνει αυτό?» και να σου πω «Όχι, δίκιο είσαι, δεν θα γέλαγα άμα είχε γίνει αυτό». Αλλά τι θέλω να πω, ότι όλος ο γαμμένος κόσμος αυτός είναι άδικος. Το φωνάζει, το βροντοφωνάζει ότι είναι άδικος. Και αν, ξέρω εγώ, όλη την ώρα είσαι σε φάση «Α, αυτός ο γαμμένος κόσμος είναι άδικος, α, αδικία, κακό», ξέρω εγώ, τι σε κάνει εσένα αυτό, ξέρω εγώ, ένα έρμεο, ξέρω εγώ, ένα έρμεο. Ναι. Οπότε, ναι, βλέπεις όλον αυτόν τον κόσμο που είναι άδικος με τον τρόπο αυτό και λες «Ωραία, καλό θέατρο έχετε στήσει, εντάξει, ξέρω εγώ, γελάσαμε, ας πούμε». Τι παράσταση δώστε πάλι. Ναι, τα κανονίζετε εκεί, τα μαγειρεύετε, τα φτιάχνετε. Εντάξει, οκ, κάποιοι θα φάνε την παπάντζα, αλλά κοίταξε να δεις. Κάποιοι άνθρωποι μπορούν να δουν και λίγο πίσω από αυτό, μπορεί να καταλάβουν τους τρόπους, να δουν τα patterns, να δουν... Και εντάξει, να σου πω κάτι. Δηλαδή, basic νοημοσύνη θέλει. Κάποιοι νομίζω επαναπαύονται κιόλας στην ευκολία τους, είναι και λίγο τεμπελιά, ας πούμε. Το να πεις ότι εντάξει μωρέ, οκ, λένε τις μαλακίες τους, ναι, μας κοροϊδεύουν, ναι, μας κάνουν να αγοράσουμε πράγματα τα οποία δεν τα θέλουμε. Αλλά εντάξει μωρέ, καλά δεν είσαι τώρα, βαριέσαι τώρα, κάτσε να σκάσεις. Τι να κάνεις, να μαλώσεις. Τι κάτσε να σκάσεις. Είναι κάπως κάποιοι, ένα μεγάλο ποσοστό κόσμου, καταλαβαίνει τι γίνεται, ρε παιδί μου. Αλλά σου λέει ότι εντάξει. Και στην Ελλάδα νομίζω το έχουμε και λίγο περισσότερο αυτό το σύνδρομο του
Ας πούμε, πού να τα βάλεις με τη δύναμη, πού να τα βάλεις με κάτι μεγαλύτερο από σένα. Πήγαινε μαζί τους. Είμαι ο Θήτης και ήταν το Drop the Mic. Μείνετε συντονισμένοι. Και τώρα θα ακολουθήσει η χορογραφία που ετοιμάσαμε για το τραγούδι του Θήτη, Ζυγίζω τόνους. Κάντε like, subscribe γιατί βοηθάει πάρα πολύ το Drop the Mic και μείνετε συντονισμένοι για τα επόμενα βίντεο.